Με ιδιαίτερη επιτυχία πραγματοποιήθηκε στις 10 Οκτωβρίου η ημέρα αθλητισμού στο πρώτο γυμνάσιο Αγίου Νικολάου, γεμίζοντας το σχολείο με ενθουσιασμό, κίνηση και έμπνευση. Μαθητές και μαθήτριες είχαν την ευκαιρία να γνωρίσουν από κοντά ποικίλα αθλήματα, να συνομιλήσουν με προπονητές, αθλητικούς ειδικούς και διακεκριμένους αθλητές και να βιώσουν στην πράξη το αληθινό μήνυμα του αθλητισμού «Συμμετέχω, συνεργάζομαι, προσπαθώ». Στο προαύλιο και στους χώρους του σχολείου στήθηκαν εργαστήρια και παρουσιάσεις για αθλήματα όπως στίβος, σκοποβολή, σαπ, τένις και μπάσκετ, με τη συμμετοχή τοπικών συλλόγων και ειδικών προπονητών που μοιράστηκαν τις γνώσεις και το πάθος τους με τους μαθητές. Ιδιαίτερη στιγμή της ημέρας αποτέλεσε η παρουσία του πρωταθλητή και παραολυμπιονίκη Γιάννη Κωστάκη, ο οποίος μίλησε στα παιδιά για τη δύναμη της θέλησης, τη σημασία της προσπάθειας και το πώς ο αθλητισμός μπορεί να αποτελέσει πηγή έμπνευσης και αυτοπεποίθησης για όλους, ανεξάρτητα από τις δυσκολίες. Τα λόγια του άγγιξαν μικρούς και μεγάλους, μεταφέροντας το μήνυμα πως κανένα εμπόδιο δεν είναι ανυπέρβλητο όταν πιστεύεις στον εαυτό σου. Η ημέρα αθλητισμού συνδύασε πρακτική συμμετοχή, ενημέρωση και ψυχαγωγία, με τους μαθητές να δοκιμάζουν τις ικανότητές τους σε διάφορα αθλήματα και να ανακαλύπτουν τα ταλέντα τους μέσα από το παιχνίδι και τη συνεργασία. Η διεύθυνση και η εκπαιδευτική του σχολείου ευχαρίστησαν θερμά όλους τους φορείς, προπονητές και εθελοντές που συνέβαλαν στην επιτυχία της διοργάνωσης, τονίζοντας πως τέτοιες δράσεις καλλιεργούν τη φιλαθλητική συνείδηση και ενισχύουν το ομαδικό πνεύμα των μαθητών. Η ημέρα αθλητισμού στο πρώτο γυμνάσιο Αγίου Νικολάου απέδειξε για ακόμη μια φορά πως ο αθλητισμός δεν είναι απλώς άσκηση σώματος. Είναι μάθημα ζωής, δύναμη ψυχής και πολύτιμο εργαλείο για έναν πιο υγιή και συνεργατικό κόσμο.